Ο καλός Θεός, σαν ιστορικός πατέρας, ξέρει που θα μας οδηγήσει. Γι' αυτό να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Όχι μόνο πίστη. Πίστη έχει και ο διάολος και θα είμαστε ευτυχισμένοι. Στον Ορθόδοξο κόσμο, το Άγιον Όρος θεωρείται τόπος Άγιος. Τι αισθανθήκατε όταν για πρώτη φορά κατεβήκατε ή ανεβήκατε στη γη του Αγιονύμου Όρος? Έχει αλλάξει η αντίληψή σας αυτού του τόπου με την πάροδο του χρόνου? Δεν αισθάνθηκα τίποτα όταν πήγα στο Άγιον Όρος. Ήμουνα εντελώς άσχετος. Ούτε ήξερα που πήγα και πήγα γιατί με πήγε κάποιος φίλος μου. Και γυρνάγαμε και βλέπαμε ωραία δάση, ωραίες θάλασσες, παράξενα τοπία, παράξενα μέρη, παράξενα κτίρια, παράξενους ανθρώπους που δεν μπορούσα να καταλάβω τι πάθανε και κλειστήκανε εκεί πάνω και δεν βγαίνουν στον κόσμο να παντρευτούν. Ο καθένας πηγαίνει με διαφορετικό τρόπο στους Άγιον Όρος, γιατί ο καθένας έχει μια διαφορετική προϊστορία. Άλλοι είναι πιστοί, άλλοι είναι λιγότερο πιστοί, άλλοι περισσότερο πιστοί, άλλοι σαν εμένα άσχετοι εντελώς. Ο καθένας έχει τη δική του ιστορία. Και έτσι πήγα εντελώς άσχετος, αλλά επειδή ο Θεός ήξερε ότι εκεί θα είμαι ευτυχισμένος, με ψάρεψε εκεί και έμεινα εκεί και λέω δόξα τω Θεώ. Δεν ξέρουμε πού θα είμαστε χαρούμενοι, πού θα είμαστε ευτυχισμένοι. Υποθέτουμε ότι αν παντρευτώ θα είμαι καλά, ότι αν ταξιδεύω θα είμαι καλά, ότι αν κάνω μια δουλειά, την τάδε ή την άλλη δουλειά θα είμαι καλά. Και αγωνιζόμαστε να τα καταφέρουμε. Καλά κάνουμε, αλλά να λέμε και στο Θεό, Θεέ μου βοήθησέ με να τα καταφέρω αν είναι και το θέλημά σου. Γιατί αυτό που θέλουμε εμείς δεν ξέρουμε αν είναι πάντα καλό. Μπορεί στο γάμο να δυστυχήσουμε, μπορεί σαν μοναχοί να δυστυχήσουμε, μπορεί στην δουλειά που πήγαμε να το μετανιώσουμε, μπορεί στο ταξίδι που θα κάνουμε να μας συμβεί κάποιο ατύχημα. Δεν ξέρουμε το μέλλον. Γι' αυτό ναι μεν θα αγωνιζόμαστε για κάτι που νομίζουμε ότι είναι καλό για μας, αλλά πάντα θα λέμε στο Θεό αν είναι και το θέλημά σου. Γιατί το θέλημα του Θεού είναι πάντα το καλό για μας. Ποτέ εγώ δεν μπορούσα να φανταστώ όταν ήμουν 17, 18, 19, 20 χρονών, 21 χρονών, ότι θα ήμουν ευτυχισμένος σαν μοναχός. Ποτέ δεν το σκεφτόμουν αυτό. Αλλά ο Θεός που το ήξερε, βρήκε τον τρόπο και με οδήγησε στο μοναχισμό. Και μάλιστα εγώ μετά από αρκετές επισκέψεις στο Άγιον Όρος συνδέθηκα με έναν πολύ διανοούμενο ηγούμενο. Επειδή εμείς τότε δεν είχαμε ίντερνετ, δεν είχαμε τηλεόραση, δεν είχαμε τα τρανζίστορ να ακούμε, τίποτα δεν είχαμε. Το διάβασμα μας ήταν η διασκέδασή μας. Διασκεδάζαμε διαβάζοντας. Ταξιδεύαμε στον κόσμο διαβάζοντας. Μαθαίναμε για όλο τον κόσμο διαβάζοντας. Και όταν είδα αυτόν τον ηγούμενο να είναι τόσο μορφωμένος και να ξέρει τόσο πολλά, θαύμασα και λέω αν εγώ ποτέ γίνω μοναχός, μόνο σε αυτόν εδώ θα γίνω. Και τον έκανα πνευματικό. Και μου μίλεγε εκείνος για τον Μπετόβεν, για τον Βαν Γκόγκ. Πω έλεγα, εγώ αν ποτέ γίνω μοναχός, μόνο εδώ θα γίνω, σε αυτόν εδώ. Ευτυχώς με φύλαξε η Παναγία και δεν έγινε μοναχός σε αυτόν τον ηγούμενο. Αν είχα γίνει μοναχός σε αυτόν τον ηγούμενο θα τα είχα πετάξει και θα είχα φύγει. Γιατί ήξερε το μοναχισμό διανοητικά, εγκεφαλικά. Μίλαγε και μιλάει ωραία, ζει ακόμα, ο Θεός να του δίνει χρόνια. Αλλά όταν έρθει η ώρα του πειρασμού και σε χτυπήσει ο διάολος κάτω σαν χταπόδι, να δεις πού πάει και ο Βαν Γκόγκ, να δεις πού πάει και ο Μπετόβεν, να δεις πού πάνε και όλα αυτά τα ωραία. Τότε χρειάζεται όχι ηγούμενος μόνο, γέροντας, ο οποίος να τα έχει ζήσει αυτά, να τα έχει νικήσει, να έχει πείρα και να μπορεί να σε διδάξει. Και ευτυχώς ο καλός Θεός, όταν ήρθε η ώρα να γίνω μοναχός, με εμπόδισε να πάω στον πνευματικό μου
στον οποίο εξομολογιόμουν χρόνια και έλεγα μόνο σε αυτόν θα γίνω μοναχός. Τα έφερε έτσι που έγινα υποτακτικός στον Εφραίμ της Αριζόνης, που τότε ήταν στη Μονή Φιλοθέου και ο οποίος δεν με ικανοποιούσε. Ναι, μεν μου άρεσε, αλλά δεν ήξερε για Βαν Γκόγκ, δεν ήξερε για Μπετόβεν, δεν ήξερε τίποτα. Ήξερε όμως ο Θεός ποιος θα μπορούσε να με βοηθήσει. Και ενώ χωρίς να ξέρω εγώ σκεφτόμουν να πάω στον διανοούμενο, ο Θεός με έστειλε στον αγράμματο. Και αυτός με βοήθησε. Βέβαια τον εβόηθησα και εγώ να αγιάσει με αυτά που τράβηξε από μένα. Πήρε πιο πολλά στεφάνια. Αλλά και χάρη σε αυτόν τον αγράμματο είμαι εγώ ακόμα μοναχός. Χαιρόμαστε, Γι' γέροντα. αυτό θα αγωνιζόμαστε, γι' αυτό που πιστεύουμε ότι είναι σωστό, αλλά θα έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Εκείνος ξέρει πού θα γίνουμε ευτυχισμένοι. Εμείς δεν ξέρουμε. Οπωσδήποτε θα αγωνιζόμαστε και να μην υποχωρούμε. Αλλά να τα αφήνουμε και στο Θεό. Να παρακαλάμε και το Θεό. Αν δεν είναι για καλό μου, φέρε εμπόδια, να μην πετύχω. Εγώ δεν το έλεγα τότε αυτό γιατί δεν ήξερα. Αλλά ο Θεός που ήξερε μου έφερε εμπόδια και δεν πήγα στον διανοούμενο, μορφωμένο, εύγλωτο, πνευματικό, ο οποίος και τώρα ακόμα όταν μιλάει, όταν γράφει, μένεις με ανοιχτό το στόμα και λες τι καταπληκτικός είναι αυτός. Μακάρι να ήταν κι άλλοι τέτοιοι. Ο Θεός με φύλαξε και δεν πήγα. Γιατί ο αγράμματος δεν μου γέμιζε το μάτι. Μου φαινόταν λίγος για μένα. Όλοι έτσι την πατάμε. Έχουμε μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας. Ξέρουμε εμείς. Τι ξέρουμε, ξεράδικα. Τίποτα δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε τι γίνεται μπροστά στα μάτια μας. Αλλά ο καλός Θεός, σαν ιστορικός πατέρας, ξέρει που θα μας οδηγήσει. Γι' αυτό να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό. Και θα είμαστε ευτυχισμένοι. Όχι μόνο πίστη. Πίστη έχει και ο διάολος. Να έχουμε και εμπιστοσύνη.